Γεια σας, καλώς ήρθατε ξανά στο κανάλι μου. Αυτό είναι ένα ακόμα βίντεο σχετικά με το διαλογισμό και θα ήθελα να θυμίσω ότι σε προηγούμενο βίντεο είπαμε κάποια πράγματα όσον αφορά το τι είναι διαλογισμός και πώς μπορούμε να φέρουμε τον εαυτό μας σε μια κατάσταση, ας πούμε, διαλογιστική. Οπότε να θυμίσω για όσους δεν έχουν πει ότι η επικέντρωση στην αναπνοή είναι ένας τρόπος που μας βοηθάει να είμαστε στην παρούσα στιγμή. Και θέλω πριν ξεκινήσουμε να μπούμε στη διαδικασία του διαλογισμού για σήμερα, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να πατήσετε και το like. Είναι κάτι που βοηθάει το κανάλι να μεγαλώσει και να αναπτυχθεί. Ευχαριστώ λοιπόν γι' αυτό και πάμε να ξεκινήσουμε, να φέρουμε την προσοχή μας αρχικά στην αναπνοή. Κλείστε απαλά τα μάτια. Και απλά παρατηρήστε τον αέρα καθώς μπαίνει και βγαίνει μέσα από το σώμα σας. Σε αυτή την απλή φυσική διαδικασία, την οποία ποτέ δεν δίνουμε ουσιαστικά την προσοχή μας, αλλά είναι τόσο ζωτική σημασίας, αν το σκεφτούμε καλά. Να προσθέσω εδώ ότι η θέση που έχουμε όταν θέλουμε να κάνουμε διαλογισμό μπορούμε να είμαστε καθιστοί σε μια καρέκλα όπως είμαι εγώ τώρα αυτή τη στιγμή. Είναι πολύ σημαντικό να είναι η σπονδυλική στήλη ευθυγραμμισμένη, γιατί αυτό βοηθάει τον αέρα να κυκλοφορεί ελεύθερα μέσα στο σώμα μας. Είναι καλό να πατάτε τα πόδια στη γη. Έχουμε έτσι μια σταθερή βάση στη λεκάνη. Είπαμε η πλάτη μας είναι ίσια. Κρατήστε τους ώμους μακριά από το κεφάλι, ούτως ώστε αυτό το δοχείο στο οποίο μπαίνει ο αέρας να είναι ανοιχτό και η ροή του να είναι ανεμπόδιστη. Μπορείτε, αν θέλετε, να είσαστε εξαπλωμένοι. Πάρα πολλοί από όσους με ακολουθούν προτιμούν τους διαλογισμούς τους να είναι εξαπλωμένοι. Οπότε αν επιλέγετε κάτι τέτοιο, φροντίστε να είστε άνετα. Μπορείτε να κουμπάτε τα χέρια σας απαλά πάνω στην κοιλιά σας ή πάνω στους μυρούς. Και πάμε λοιπόν να φέρουμε την προσοχή στην αναπνοή. Και σε αυτή τη φυσική διαδικασία, όπως αναφέραμε, απλά παρατηρήστε τον αέρα καθώς μπαίνει και βγαίνει στο σώμα. Δείτε τους πνεύμονες να γεμίζουν με αέρα και να αδειάζουν κατά την εκπνοή. Μπορείτε και να επιτρέψετε στην ανάσα σας να ακούγεται. Πάρτε μια εισπνοή και ακούστε τον αέρα καθώς μπαίνει μέσα στο σώμα. Και ομοίως καθώς βγαίνει, επιτρέψτε στην αναπνοή σας να ακουστεί, να παράξει ήχο. Όταν ακούγεται η αναπνοή μας, είναι που δηλώνουμε την ύπαρξή μας στο εδώ και τώρα. Πάμε να φέρουμε την προσοχή μας στα πέλματα. Και αν ακουμπάτε κάτω στη γη ή στο πάτωμα, δεν έχει σημασία. Φέρτε την προσοχή σας εκεί στο σημείο που τα πέλματά σας ακουμπούν στο πάτωμα. Αν είστε εξαπλωμένοι, απλά φέρτε την προσοχή σας εκεί, στο πέλμα. Και νιώστε σιγά σιγά τη σύνδεση με τη γη. Νιώστε τη σύνδεση που έχουμε με τη μητέρα γη, εκεί από όπου έχουμε όλοι έρθει και εκεί που θα καταλήξουμε. Καθώς η γη είναι η μητέρα όλων.
Έτσι όπως αναπνέετε βαθιά με κάθε εισπνοή, στείλτε σιγά σιγά τη ρίζα σας χαμηλά στη γη. Με κάθε εισπνοή στείλτε την ενέργειά σας μέσα βαθιά στον πυρήνα της γης, εκεί όπου βρίσκεται η ζωτική της ενέργεια. Και συνδεθείτε μαζί της. Εισπνεύστε βαθιά, στείλτε την ενέργειά σας μέσα στον πυρήνα της γης και συνδεθείτε με τη ζωτική της ενέργεια. Και πάμε σιγά σιγά να φέρουμε αυτή τη ζωτική ενέργεια πίσω στο σώμα μας. Ξανά μέσα από το κανάλι που δημιουργήσαμε, ξεκινώντας από τα πέλματα. Νιώστε την ενέργεια της γης να επιστρέφει και όπως ανεβαίνει στο σώμα, φέρτε την προσοχή σας εκεί στην άκρη της σπονδυλικής στήλης, στην άκρη του κόκκιγα, στη βάση, στη λεκάνη μας. Εκεί βρίσκεται το πρώτο ενεργειακό κέντρο και είναι αυτό που μας συνδέει με την ενέργεια της γης. Είναι αυτό που μας συνδέει με την καταγωγή μας, με κάθε μορφή ζωής που υπάρχει πάνω στη γη. Σύμφωνα με την ανατολική φιλοσοφία, αυτό το πρώτο κέντρο, το τσάκρα, το πρώτο τσάκρα το χρώμα του είναι ένα κόκκινο βαθύ. Ας το δούμε να ενεργοποιείται και να φωτίζεται, καθώς έχουμε φέρει τη ζωτική ενέργεια της γης πίσω στο σώμα μας. Μείνετε στη διαδικασία της αναπνοής, έχοντας την προσοχή στην άκρη της σπονδυλικής στήλης, στη βάση της εκεί στον κόκκιγα και οραματιστείτε το ενεργειακό κέντρο αυτό να φωτίζεται και να ανοίγει. Ένα κόκκινο πορφυρό, βαθύ κόκκινο χρώμα δημιουργείται εκεί στο σημείο αυτό. Και έτσι ενεργοποιούμε το πρώτο μας κέντρο. Πάμε με μία επόμενη αναπνοή να φέρουμε την προσοχή μας λίγο πιο ψηλά, εκεί λίγο κάτω από τον αφαλό, στην κοιλιά μας. Εκεί είναι το δεύτερο κέντρο μας, που είναι το κέντρο των συναισθημάτων, της δημιουργικότητας και της σεξουαλικότητάς μας. Πάμε λοιπόν να φέρουμε την προσοχή λίγο κάτω από τον αφαλό, εκεί χαμηλά στην κοιλιά μας, να ανεβάσουμε τη ζωτική ενέργεια που φέραμε από τη γη στο σημείο αυτό και να το δούμε να ενεργοποιείται και να φωτίζεται. Ένα γλυκό πορτοκαλί χρώμα είναι που χαρακτηρίζει αυτό το κέντρο. Δείτε το λοιπόν να δημιουργείται, να φωτίζεται, να λάμπει. Ενεργοποιώντας την περιοχή. Παρατηρήστε την αναπνοή σας, νιώστε το δεύτερο κέντρο σας να ενεργοποιείται και να φωτίζεται. Πάμε να ανεβάσουμε λίγο την προσοχή μας, λίγο πάνω από τον αφαλό, εκεί στο κέντρο του κορμού, εκεί που βρίσκεται το τρίτο κέντρο μας. Είναι το κέντρο της προσωπικής μας δύναμης, της ατομικής μας ενέργειας. Είναι ο προσωπικός μας ήλιος, εδώ που φωτίζεται το σημείο αυτό με ένα κίτρινο έντονο χρώμα. Μπορείτε να δείτε και έναν ήλιο να δημιουργείται στο σημείο αυτό. Και απλά παρατηρήστε το χρώμα να ενεργοποιείται και να ανοίγει, παίρνοντας αυτό το κίτρινο φωτεινό χρώμα. Αναπνεύστε απλά, απαλά. Νιώστε το κέντρο σας να ανοίγει. Εδώ κατοικεί η αυτοπεποίθησή μας, η αυτοεκτίμησή μας, η εικόνα που έχουμε για τον εαυτό μας και την προβάλλουμε προς τα έξω.
Με μια επόμενη αναπνοή ανεβάστε λίγο την προσοχή σας στο κέντρο του στήθους, εκεί στο σημείο που βρίσκεται η καρδιά. Ανεβάζοντας τη ζωτική ενέργεια της γης στο κέντρο αυτό, δείτε το να ανάβει ένα πράσινο σμαραγδί χρώμα. Είναι που βρίσκεται εκεί στο κέντρο αυτό και δείτε το να ανάβει και να ενεργοποιείται. Πολλές φορές σε αυτό το κέντρο μπορεί να δούμε και κάτι να σχηματίζεται με ένα λουλούδι, ένα πετράδι. Αφήστε τη φαντασία σας ελεύθερη και απλά νιώστε το κέντρο να ανοίγει και να φωτίζεται καθώς ενεργοποιείται, έχοντας τη ζωτική ενέργεια της γης στο σημείο αυτό. Εδώ είναι το κέντρο των συστημάτων. Όλα τα ζητήματα της καρδιάς κατοικούν εδώ στο σημείο αυτό. Ας ανεβάσουμε λίγο την προσοχή μας στο επόμενο κέντρο, στη βάση του λαιμού, εκεί που βρίσκεται το πέμπτο κέντρο μας. Και αυτό είναι ένα σημείο δημιουργικότητας, αλλά έχει να κάνει κυρίως με το λόγο και με το πώς επικοινωνούμε την προσωπική μας αλήθεια με τους άλλους. Εδώ λοιπόν στη βάση του λαιμού ανεβάστε τη ζωτική ενέργεια της γης, ενεργοποιήστε το πέμπτο κέντρο που παίρνει ένα γαλάζιο τυρκουάζ χρώμα καθώς φωτίζεται και ανοίγει. Εδώ είναι που, όπως είπα και πριν, συνδεόμαστε με την προσωπική μας αλήθεια και με το πώς εκφραζόμαστε, μιλώντας κυρίως. Αναπνεύστε απαλά. Δείτε το κέντρο να ανοίγει και να φωτίζεται καθώς ενεργοποιείται. Και τώρα να ανεβάσουμε λίγο την προσοχή μας, λίγο πιο ψηλά στο κέντρο του μετώπου, εκεί ανάμεσα στα φρύδια, που βρίσκεται το έκτο κέντρο και είναι το κέντρο της διαίσθησης και της ενόρασης. Θα έχετε ακούσει ίσως να το ονομάζουν και τρίτο μάτι. Εδώ είναι η έκτη αίσθηση που λέμε ότι υπάρχει και την έχουμε όλοι. Απλά χρειάζεται να καλλιεργηθεί, να την εμπιστευτούμε, να ανοίξουμε το κέντρο μας, να ενεργοποιηθεί και να μείνουμε ανοιχτοί και δεκτικοί στα μηνύματα που λαμβάνουμε. Να πω ότι στο κέντρο αυτό το χρώμα που μπορεί να δείτε είναι από ένα ανοιχτό μοβ μέχρι το σκούρο μπλε της νύχτας. Νιώστε ελεύθερα να δείτε το χρώμα να σχηματίζεται όποιο μπορεί να εξυπηρετεί αυτή τη στιγμή το συγκεκριμένο σημείο, μία από αυτές τις αποχρώσεις που αναφέραμε. Συνδεθείτε λοιπόν με τη διαίσθησή σας. Επιτρέψτε στο κέντρο να ανοίξει και να ενεργοποιηθεί. Και πάμε να ανεβάσουμε την προσοχή μας στην κορυφή του κεφαλιού. Εκεί που είναι το 7ο κέντρο. Αυτό που μας συνδέει με το Θείο. Αυτό που μας συνδέει με αυτή την ανώτερη δύναμη. Όποιο όνομα και να έχει. Είτε μπορούμε να το ονομάσουμε πηγή, σύμπαν, ανώτερη δύναμη, Θεό ή όποιο όνομα έχει αυτός ο Θεός για τον καθέναν μας. Εκεί λοιπόν στην κορυφή του κεφαλιού που είναι το 7ο κέντρο, είναι το κέντρο της πνευματικότητας, της σύνδεσής μας με το Θείο. Καθώς αυτό το κέντρο είναι πάντα ανοιχτό, αλλά ίσως χρειαστεί να
να το ενεργοποιήσουμε, να νιώσουμε ότι μπορούμε να συνδεθούμε μαζί του. Και έτσι δείτε το κέντρο αυτό να φωτίζεται. Θα πάρει ένα φωτεινό λευκό ή χρυσό χρώμα. Αυτό είναι το χρώμα που μας συνδέει με αυτή την ανώτερη δύναμη. Καθώς λοιπόν έχουμε ανεβάσει τη ζωτική ενέργεια της γης μέχρι επάνω στο 7ο κέντρο μας, εκείνη που συνδεόμαστε με την ανώτερη ενέργεια. Και καθώς βλέπετε αυτό το λευκό χρυσό χρώμα στην κορυφή του κεφαλιού σας, δείτε να εισραίει σιγά σιγά μέσα στο σώμα, να μπαίνει από ψηλά, από το κεφάλι και σιγά σιγά να έρχεται προς τα κάτω, σαν μια χρυσή λευκή βροχή που κατεβαίνει απαλά και όπως περνάει μέσα από το κανάλι που μόλις ενεργοποιήσαμε, αλλά και έξω από το σώμα μας. Δείτε αυτή τη λευκή χρυσή βροχή να έρχεται και να παίρνει προς τα κάτω ό,τι είναι περιττό. Επιτρέψτε σε αυτή τη λευκή χρυσή βροχή να πάρει στο πέρασμά της όπως κατεβαίνει αργά και προς τα κάτω. Να πάρει ό,τι είναι περιττό, ό,τι έχει πάψει να εξυπηρετεί το καλό μας. Είτε είναι σκέψεις, είτε είναι συναισθήματα, είτε είναι πεποιθήσεις παλιές που πια δεν μας αντιπροσωπεύουν. Αφήστε τη βροχή να παρασύρει προς τα κάτω με κατεύθυνση τον πυρήνα της γης, αφήστε να παρασύρει και να πάρει μαζί της ό,τι είναι περιττό πια για τον καθένα. Δείτε να περνάει από το εσωτερικό κανάλι που ενεργοποιήσαμε και έξω από το σώμα μας, αργά προς τα κάτω, παίρνοντας μαζί της ό,τι έχει πάψει να μας εξυπηρετεί πια. Παραμείνετε στη διαδικασία της αναπνοής, νιώθοντας το σώμα σας να καθαρίζει μέσα και έξω. Από σκουπίδια νοητικά, παλιά συναισθήματα που έχουν μείνει και φορτίζουν το σώμα. Δείτε τα τώρα όλα πια να φεύγουν προς τα κάτω και να πηγαίνουν προς τη γη. Η γη μπορεί να μεταμορφώσει, να λάβει ό,τι είναι περιττό από εμάς και εκείνη να το μεταμορφώσει και να μας το δώσει πίσω ως θρεπτικά συστατικά, ως ζωτική ενέργεια. Η γη μπορεί να το κάνει αυτό. Δώστε λοιπόν στη γη ό,τι είναι πλέον περιττό. Νιώστε το σώμα σας να καθαρίζει και να αδειάζει. Απολαύστε αυτή τη λευκή χρυσή βροχή, ξεπλένει το σώμα, μέσα και έξω. Στέλνοντας τα πάντα στον πυρήνα της γης. Μπορείτε να μείνετε σε αυτή τη διαδικασία όσο θέλετε. Νιώστε το σώμα σας να καθαρίζει. Πάρτε το χρόνο που χρειάζεται ο καθένας. Και όταν ολοκληρώσετε αυτή τη διαδικασία, φέρτε ξανά την προσοχή σας στα πέλματα, να νιώσουμε τη γείωση στο σώμα μας, να νιώσουμε το κλείσιμο αυτής της διαδικασίας. Σφραγίστε λοιπόν την ενέργεια, την καθαρή ενέργεια που έχει μείνει μες στο σώμα σας, κλείνοντας αυτή τη διαδικασία, έχοντας την προσοχή στα πέλματα και από εδώ και πέρα παρατηρήστε τον εαυτό σας και το σώμα σας, πώς νιώθετε μετά από αυτό. Καλή συνέχεια.